Τα Λουκάν Ευαγγέλιο, δεύτερο κεφάλαιο και εδάφιο 22. Και όταν πληρώθησαν οι ημέρες του καθαρισμού αυτής κατά τον νόμο του Μωυσέως, ανεβίβασαν αυτόν εις Ιεροσόλυμα για να παραστήσουν εις τον Κύριον, καθώς είναι γεγραμμένο εις τον νόμο του Κυρίου, ότι πάνε αρσενικών διανοίγων μήτρα, θέλει κληθεί Άγιον εις τον Κύριο, και για να προσφέρω στη θυσία κατά το ειδημένο με τον νόμο του Κυρίου, ζεύγος τριβώνων ή δύο νεοσούς περιστερών. Και εδώ το άνθρωπος της εν Ιερουσαλήμ ονομαζόμενος Σιμεών, και ο άνθρωπος ούτως ή το δίκαιος και ευλαβής, προσμένων την παρηγορία του Ισραήλ, και πνεύμα Άγιο ήτο επ' αυτόν. Και ήτο εις αυτόν αποκεκαλυμμένον υπό του πνεύματος του Αγίου ότι δεν θέλει δι θάνατον πριν είδη των Χριστών του Κυρίου. Και ήλθε δια του πνεύματος εις το ιερό. Και όταν οι γονείς εισέφεραν το πεδίο Ιησούν για να κάνουν περί αυτού κατά τη συνήθεια του νόμου, αυτός εδέχτη αυτό εις τας αγκάλας αυτού και ευλόγησε τον Θεόν και είπε: Μην απολύεις τον δούλο σου δέσποτα κατά το ρήμα σου εν ειρήνη, διότι είδον η οφθαλμή μου το σωτήριόν σου, το οποίο ετοίμαζα ενώπιον πάντων των λαών, φώσεις φωτισμών των εθνών και δόξαν του λαού σου Ισραήλ. Και ο Ιωσήφ και η μήτρη αυτού θαύμαζον δια τα λεγόμενα περί αυτού, και ευλόγησαν αυτούς του Σιμεών, και είπε προς Μαριάμ τη μητέρα αυτού: Ιδού αυτός κοίται εις πτώσιν και ανάστασιν πολλών εν του Ισραήλ, και εις σημείων αντιλεγόμενο, και σου δε αυτή στην ψυχήν ρομφαία θέλει διαπεράσει, δια να ανακαλυφθώ στην διαλογισμή πολλών καρδιών. Και υπήρχε της Άννα προφήτης στη γάτη φαρμή εκ της φυλής Ασύρ, αυτή το πολύ προδευτική εις ηλικία, ή της έζησε μετά του ανδρός αυτής 7 έτη από της παρθενίας αυτής, και αυτή η τοχεία ως ετώνο βοήκοντα 4, ή της δεν απομακρύνεται από του ιερού νύκτα και ημέραν λατρεύουσα από τον Θεόν εν νηστείες και προσευχές. Και αυτή φτάσασα εν αυτή τη ώρα, εδοξολόγη τον Κύριο, και λάλη περί αυτού προς πάντα στους προσμένοντας λύτρος in Ιερουσαλήμ. Και αφού τελείωσαν πάντα τα κατά τον νόμο του Κυρίου, υπέστρεψαν εις την Γαλιλαία, εις την πόλη αυτόν Ναζαρέτ, το δε πεδίον ύφξανε και δυναμούτο κατά το πνεύμα πληρούμενο σοφίας και χάρις Θεού ήτο επ' αυτό. Αμήν. Αφού τη γεννήθηκε ο Ιησούς αδελφοί, όπως ξέρουμε πάρα πολύ καλά, ο Κύριος ήρθε να εκπληρώσει τον νόμο, και ο Ιωσήφ και η Μαριάμ τον πήγανε για να τον περιτέμουνε την 8η ημέρα κατά τον λόγο του Κυρίου, και να κάνουν ακριβώς αυτό που ο Κύριος είχε αποφασίσει για τον Ιησού. Εκεί, στο ιερό που πήγαν, συνάντησαν έναν άνθρωπο πολύ ευλογημένο, τον Σιμεών, ο οποίος, αδελφοί αγαπητοί, είχε ένα στόχο, τον οποίο το Πνεύμα το Άγιο είχε βάλει σε αυτό. Είναι αυτό που είπαμε, ότι αν το Πνεύμα το Άγιο βάλει στόχο στη ζωή μας, το Πνεύμα το Άγιο θα μας βοηθήσει και να τον φτάσουμε. Εδώ λοιπόν το Πνεύμα το Άγιο βάλει στόχο στο Σιμεών ότι δεν θα πεθάνει, δεν θα δει θάνατο, μέχρι να δει το σωτήριο του Ισραήλ. Και αυτό, αγαπητοί αδελφοί, ήταν αποκεκαλυμμένο εις αυτόν δια Πνεύματος Αγίου. Ο Λόγος του Θεού μας λέει ότι Πνεύμα Άγιο ήτο επ' αυτόν, επί των Σιμεών. Ο Λόγος του Θεού μας λέει ότι η Σιμεών ήταν γέρος στην ηλικία. Θα λέγαμε ότι όλη του τη ζωή την έζησε για να δει το σωτήριο του Ισραήλ. Μα πόσα χρόνια περίμενε? Έπρεπε να περιμένει τόσο πολύ, τόσο κάνει να εκπληρωθεί πια ο στόχος του Κυρίου. Για το Σιμεών, αγαπητοί αδελφοί, τόσο έκανε να εκπληρωθεί. Αλλά όμως ήταν ένας στόχος άγιος και ευλογημένος. Και θα λέγαμε και πού ήξερε ο Σιμεών που έπρεπε να πάει για να δει το σωτήριο του Ισραήλ. Όμως, αγαπητοί αδελφοί, ίσως είναι η πρώτη φορά που το παρατήρησα από λέει ο Λόγος του Θεού, ότι ο Σιμεών ήλθε δια του πνεύματος εις το ιερό. Δεν ήταν στο ιερό και εκεί πέρα τον συνάντησε ο Ιωσήφ και η Μαριάμ. Το Πνεύμα το Άγιο τον επήγε. Γιατί το Πνεύμα το Άγιο κανονίζει όλες τις συναντήσεις που χρειάζεται ο άνθρωπος του Θεού, προκειμένου να φτάσει στο στόχο που ο Κύριος βάζει σε αυτό. Όταν ο Κύριος σου φανερώσει το έργο που πρέπει να κάνεις για τον Κύριο, μη σκέφτεσαι πώς θα γίνει.
Μη λες πω και τι πρέπει να κάνω για να το εκτελέσω. Τίποτα. Το Πνεύμα το Άγιο θα το εκτελέσει για σένα. Αυτό που πρέπει να κάνουμε εμείς, αδελφοί, είναι να μένουμε στην εξήτηση. Ο Σιμεών δεν έλεγε πω Κύριε, και τι πρέπει να κάνω, και πού πρέπει να πάω, και τι πρέπει να κάνω, και πώς πρέπει να είμαι εντυμένος. Τίποτα από αυτά. Τίποτα από αυτά. Το Πνεύμα το Άγιο, όπως του το αποκάλυψε, την στιγμή που πρέπει, το Πνεύμα το Άγιο τον μεταφέρει στο ιερό. Ούτε υπήρχαν τηλέφωνα, ούτε υπήρχαν εφημερίδες, ούτε υπήρχε το ίντερνετ, ούτε υπήρχαν notifications, ούτε τίποτα. Κανείς δεν του είπε του Σιμεών ότι εκείνη την ημέρα ο Ιησούς θα είναι στο ιερό. Όμως, αδελφοί, το Πνεύμα το Άγιο θα κάνει τα πάντα προκειμένου ο Σιμεών να φτάσει στο στόχο που ο Κύριος του έχει δώσει. Και αυτός ο στόχος για ποιο λόγο έχει θεσπιστεί στο Σιμεών? Γιατί πρέπει να μιλήσει ο Θεός στη Μαριάμ. Αδελφοί, τα σχέδια του Θεού για τον κάθε έναν από εμάς είναι θαυμαστά. Ο Κύριος προετοιμάζει καρδιές ανθρώπων που ούτε τις γνωρίζουμε. Προετοιμάζει καταστάσεις που στο μυαλό μας δεν έχουν περάσει ποτέ ότι μπορεί να γίνουν. Ήμασταν την άλλη μέρα με τους αδελφούς, με τον αδελφό τον Παντελή και άλλους αδελφούς και περπατάγαμε στον δρόμο και λέγαμε, κοίτα, Κύριε, τι έχεις κάνει? Έφερες έναν από εδώ, έναν από εκεί, έναν παρακεί και μας έκανες όλους μια οικογένεια. Μήπως αυτό είναι έργο δικό μας, αδελφοί? Μήπως είχε περάσει ποτέ στη φαντασία μας τι επρόκειτο να κάνει ο Θεός? Μη γέμιτο. Αλλά κάθε μέρα έχει το Θεός και μας ανοίγει τα μάτια και απολαμβάνουμε θαυμαστά και μεγαλεία με τους αδελφούς μας. Και μας έχει κάνει, αδελφοί, ο Κύριος όλους ένα με την αγάπη Του. Μήπως αυτό το καταφέραμε εμείς? Εμείς το καταφέραμε? Όχι βέβαια. Το Πνεύμα το Άγιο μας έφερε όλους μας. Και αυτό κάνει ο Χριστός, αδελφοί. Η Μαριάμ και ο Ιωσήφ, το Σιμεών, ούτε που ξέρανε τι ο Θεός του είχε φανερώσει. Ούτε και ξέρανε ποιον θα συναντήσουν στο ιερό. Πηγαίνανε ο Ιωσήφ και η Μαριάμ να κάνουν αυτά που έλεγε ο νόμος. Να εκτελέσουν τον Λόγο του Θεού. Και είδατε ότι στην εκτέλεση του Λόγου του Θεού ο Κύριος ευαρεστείται και εκτελεί το θέλημά Του. Στην εκτέλεση του Λόγου. Εκεί θα μας βρει ο Θεός, αδελφοί. Πήγε τώρα ο Ιωσήφ που θα μπορούσε να πούνε οτιδήποτε. Αυτό είναι παιδί Άγιο, είναι παιδί που ο Θεός το έφερε στη ζωή. Δεν είχε διαθελήματος ανδρός ή γυναικός, αλλά ήρθε εκ Πνεύματος Αγίου. Αλλά όμως εκτέλεσαν τον νόμο που έπρεπε και που ήταν γραμμένος. Εκεί λοιπόν ο Σιμεών, βλέποντας τον Ιωσήφ και τη Μαριά, έχει μείνει έκθαμβος. Πρώτα απ' όλα για τις ενέργειες του Θεού. Δεύτερον, για την εκπλήρωση του Λόγου του Πνεύματος του Αγίου στη ζωή του. Αλλά και ταυτόχρονα έχει να δώσει ένα μήνυμα στη Μαριά. Όταν λοιπόν τελείωσαν τη συνήθεια, αυτός ο Σιμεών έλαβε στα χέρια του τον Κύριο Ιησού και είπε αυτά τα θαυμαστά λόγια, αδελφοί, στο 29 εδάφιο: «Μην απολύεις τον δούλο σου δέσποτα κατά το ρήμα σου εν ειρήνη, διότι είδον η οφθαλμή μου των σωτηριών σου, το οποίο ετοίμασας ενώπιον πάντων των λαών, φως εις φωτισμών των εθνών και δόξα του λαού σου Ισραήλ». Γιατί πραγματικά, αδελφοί, το Πνεύμα το Άγιο που κατοικεί μέσα στον Σιμεών του έχει αποκαλύψει πραγματικά ποιο είναι αυτό το βρέφος που κρατάει στα χέρια του. Μα πού το ξέρει? Αν το ξέρει, λέει, το Πνεύμα το Άγιο είναι μέσα του. Αδελφοί αγαπητοί, ο Παράκλητος, το Πνεύμα της αληθείας, δεν είναι μια αφηρημένη έννοια. Δεν είναι μια έννοια που τη λέει ο Λόγος του Θεού για να μας τρομάξει,
για να μας φοβήσει. Δεν είναι μια έννοια την οποία ο Λόγος του Θεού έχει βάλει μέσα σε αυτό το βιβλίο που διαβάζουμε για να μας δώσει κάτι το οποίο θα μας φέρει προβληματισμό. Η έννοια του Πνεύματος του Αγίου, αγαπητοί αδελφοί, είναι θαυμαστή. Ο Σιμεών που είχε το Πνεύμα του Άγιο μέσα του, τον οδηγούσε σε κάθε βήμα. Και ο Κύριος Ιησούς είπε ότι σας συμφέρει να φύγω εγώ. Σας συμφέρει να φύγω. Κύριε, πώς είναι δυνατόν να μας συμφέρει? Φανταστείτε εκείνη τη στιγμή τα συναισθήματα των μαθητών. Να βλέπουν τον Κύριο Ιησού να τους λέει, σας συμφέρει να φύγω. Γιατί αν εγώ θα φύγω, τότε θα σας στείλω έναν άλλο παράκλητο, ο οποίος θα μείνει πάντοτε μαζί σας. Πάντοτε. Που σημαίνει ότι δεν θα είναι το Πνεύμα το Άγιο όπως ήταν τον καιρό των προφητών. Πήγαινε το Πνεύμα το Άγιο, τους έδινε μήνυμα, όπως μας λέει ο Λόγος του Θεού, επισκίαζε τους προφήτες και έφερε. Τότε ήταν επισκίαση του Πνεύματος Αγίου. Επισκίαζε το Πνεύμα του Άγιο τους ανθρώπους, έβαινε το μήνυμα στο λαό και έφερε. Επισκέφθηκε το Πνεύμα το Άγιο και μίλησε ο Ισαΐας ο προφήτης. Επισκιάστηκε με Πνεύμα Άγιο ο Ιερεμίας και έδινε το Λόγο του Θεού. Όμως, η διαφορά, αδελφοί, τώρα είναι ότι αυτό το Πνεύμα το Άγιο δεν επισκιάζει τον άνθρωπο. Και ξέρετε τι σημαίνει επισκιάζει? Αφήνει μια σκιά. Έχετε η σκιά του Πνεύματος του Αγίου, καλύπτει τον άνθρωπο και παίρνει ο άνθρωπος μήνυμα. Τώρα δεν είναι έτσι. Τώρα δεν επισκιάζει το Πνεύμα το Άγιο. Τώρα το Πνεύμα το Άγιο έρχεται και κατοικεί μέσα στον άνθρωπο. Και τι λέει η Γραφή? Και αυτός ο παράκλητος, το Πνεύμα το Άγιο, θα σας οδηγήσει εις πάσαν την αλήθεια. Τον Σιμεών δεν τον επλάνεψε κανείς. Δεν τον παραπλάνησε κάποιος στην οδό του, γιατί ήξερε ότι το Πνεύμα το Άγιο του είχε πει ότι θα δει το σωτήριο του Ισραήλ. Και όταν πραγματικά πήρε στα χέρια του αυτό το βρέφος, ενώ ήδη είχε έρθει από του Πνεύματος του Αγίου μέσα στο ιερό. Θαυμαστά πράγματα, βέβαια. Όταν πήρε αυτό το βρέφος, τότε το Πνεύμα το Άγιο τον πληροφόρησε για το μωρό που κρατάει στα χέρια του. Αδελφοί αγαπητοί, το Πνεύμα το Άγιο είναι κάτι το οποίο το χρειαζόμαστε όλοι. Είναι απαραίτητο. Το χρειαζόμαστε για να μας ανοίγει ο Κύριος τα μάτια. Να μας οδηγεί σπάστα την αλήθεια. Είναι δρόμος, αδελφοί. Είναι οδός. Ο Κύριος είπε, εγώ είμαι η οδός και η αλήθεια και η ζωή. Είναι δρόμος. Είναι δρόμος, αγαπητοί αδελφοί. Είναι οδηγία. Είναι κατεύθυνση. Δεν υπάρχει πλάνη στο Πνεύμα το Άγιο. Δεν μπορεί να σε κοροϊδέψει κανείς για τα πνευματικά. Γιατί το πνεύμα μέσα βράζει, φουντώνει. Υπάρχει φλόγα. Ο Ιερεμίας λέγει, προσπάθησα να κρατήσω τους λόγους του Πνεύματος του Αγίου, αλλά δεν μπορούσα. Γιατί ήταν μέσα μου σαν φωτιά. Και αυτό είναι το Πνεύμα το Άγιο, αδελφοί. Και εδώ πέρα αυτό το Πνεύμα τώρα μιλάει στη Μαριά. Και ευλόγησε, λέει, αυτούς ο Σιμεών, τον Ιωσήφ και τη Μαριά, και είπε προς Μαριά μου, τη μητέρα αυτού, ιδού αυτός κοίται, εις τόσην και ανάστασιν πολλών εν το Ισραήλ και εις σημείων αντιλεγόμενων. Και σου δε αυτής την ψυχή ρομβαία θέλει διαπεράσει, δια να ανακαλυφθώσει οι λογισμοί πολλών καρδιών. Τι κάνει τώρα εδώ ο Κύριος, αδελφοί? Αποκαλύπτει στη Μαριά το ζυγό της. Της αποκαλύπτει τι είναι αυτό το βάρος. Και πλέον δεν το έχει στην κοιλιά της σαν εγκυμονούσα, αλλά θα το έχει σε όλη της τη ζωή. Δεν της είπε τώρα που έφερε στον κόσμο τον Ιησού, θα περάσει ζωή και κότα. Δεν της είπε ότι θα περάσεις καλά. Της είπε ότι τώρα την ψυχή σου θα την περάσεις σπαθί. Θα πονέσεις. Δεν θα περάσεις εύκολες ημέρες. Και πράγματι, αγαπητοί αδελφοί, δεν πέρασε καθόλου εύκολες ημέρες η Μαρία. Μέχρι
που είδε τον Ιησού στο σταυρό. Ο ζυγός μου όμως, λέει ο Κύριος, είναι καλός. Δεν λέει ότι είναι εύκολος, δεν λέει ότι είναι ο καλύτερος για τη γη, αλλά λέει ότι είναι καλός για τη ζωή την αιώνια. Ναι, μεν Μαριά μου, θα περάσει την ψυχή σου ρομφαία, γιατί είναι πόνος να βλέπεις το παιδί σου μία να το κοροϊδεύουν, να το λιδωρούν, να το χτυπούν, να το μαστιγώνουν και στο τέλος να είναι πάνω στο σταυρό. Δεν είναι εύκολο πράγμα. Αλλά από την άλλη μεριά, αυτός ο Ιησούς θα είναι εις πτώση και Ανάσταση πολλών εν το Ισραήλ και εις σημείων αντιλεγόμενων. Αδελφοί αγαπητοί, είναι καλό ο Κύριος να μας φανερώσει το ζυγό μας. Αλλά μην περιμένουμε ότι ο ζυγός μας θα μας φέρει επιγείως την τέλεια χαρά. Για να έχουμε χαρά και η χαρά μας να είναι πλήρης και να σηκώνουμε το ζυγό μας και το φορτίο του Κυρίου, χρειαζόμαστε την παρουσία του Ιησού Χριστού έντονη στη ζωή μας. Η Μαριάμ, για να περάσει όλα αυτά που ο Κύριος θα επέτρεπε, έπρεπε η παρουσία του Θεού να είναι έντονη στη ζωή της. Έπρεπε να πιστέψει πάρα πολύ καλά τι είναι αυτό που ο Κύριος φέρνει τώρα στον δρόμο της. Ακόμα και ο Ιωάννης ο Βαπτιστής, ο οποίος ήξερε πάρα πολύ καλά το ζυγό του, ο οποίος ζυγός του Ιωάννη του Βαπτιστή δεν ήταν να ζήσει μέσα στα παλάτια, αλλά να ζήσει μέσα στην έρημο, να τρώγει ακρίδες και μένει άγριο και να ελέγχει τους Φαρισαίους και τους γραμματείς. Α, ωραίος ζυγός θα λέγει κάποιος. Ερημίτης. Αλλά από την άλλη μεριά είχε αυτή την τεράστια ευλογία να κηρύξει τον ερχομό του Ιησού Χριστού. Είχε αυτή την τεράστια ευλογία να προετοιμάσει την οδό του Ιησού Χριστού. Αλλά όταν ήρθε η δοκιμασία από τον Ηρώδη και ήταν μέσα στη φυλακή, εκεί η πίστη του αδυνάτησε. Έπεσε. Κύριε, τελικά, εσύ είσαι ο ερχόμενος ή άλλο προσδοκόμενο? Για σένα προετοίμαζα τον δρόμο ή πρέπει να έρθει κάποιος άλλος? Γιατί αντί να είμαι καλά, κοίτα που βρίσκομαι. Είμαι μέσα σε ένα μουντρούμι του Ηρώδη. Αυτό είναι το αποτέλεσμα του ανθρώπου που προετοιμάζει την οδό του Ιησού Χριστού. Ολιγοπιστία. Δισταγμός. Αλλά όμως έρχεται μετά ο Κύριος Ιησούς και του λέει, πηγαίνετε και πέστε στον Ιωάννη ότι τυφλοί βλέπουν, παράλυτοι σηκώνονται, νεκροί ανασταίνονται. Απίστευτα πράγματα, αδελφοί. Και μετά αποκαλύπτει ο ίδιος ο Ιησούς. Τι βγήκατε να δείτε, λέει, στην έρημο? Έναν άνθρωπο μικρό και ασήμαντο? Αυτός είναι ο μεγαλύτερος των προφητών για το έργο και τον ζυγό που ο Θεός έβαλε πάνω του. Αγαπητοί αδελφοί, στο όνομα του Χριστού σας το λέω σήμερα. Ας εξητήσουμε το ζυγό του Κυρίου στη ζωή μας. Μην πεις, δεν αντέχω. Γιατί κανείς άνθρωπος δεν αντέχει. Μην πεις, δεν μπορώ να το σηκώσω. Γιατί κανείς άνθρωπος δεν μπορεί να σηκώσει τίποτα. Αλλά να πεις, Κύριε, όταν θα μου φανερώσεις το ζυγό μου, όταν θα μου φανερώσεις το φορτίο μου, όταν θα μου φανερώσεις τι πρέπει να κάνω για σένα, ποιος είναι ο στόχος μου, πού με θέλεις? Έλα, Κύριε, και δώσε μου και τη δύναμη να φτάσω μέχρι τέλος. Ο Λόγος του Θεού λέγει, ο υπομείνας μέχρι τέλους θα σωθεί. Όχι ο υπομείνας μέχρι τη μέση. Όχι ο υπομείνας ένα μέτρο πριν τη γραμμή του τέρματος. Ο υπομείνας μέχρι τέλους. Και μην νομίζουμε ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε μόνοι μας. Αλλά, όπως μας λέει ο Λόγος του Θεού,
όχι δια δυνάμεως, ουδέ δια ισχύος, αλλά δια του Πνεύματός μου, λέγει Κύριος των δυνάμεων. Αμήν. Ας έχει δόξα το όνομα του Κυρίου. Τζέιμι, ο Κύριος να τον ευλογήσει και ήθε πάντοτε αδερφοί το λόγο του Κυρίου μας να μας τον μιλάει πάντοτε ο Κύριος μέσα από οποιοδήποτε στόμα του Πνεύματος του Αγίου, μεγάλου ή μικρού, δεν υπάρχει αδερφή ηλικία στο Λόγο του Θεού. Πόσες φορές έχουν γίνει αυτές οι γιορτές, ας το πούμε, κατά κάποιο τρόπο, του Κυριακού Σχολείου και έχουν ακουστεί τα εδάφια μέσα από τα στόματα των παιδιών, αδερφοί, και ο Κύριος μας έχει μιλήσει. Ευχαριστούμε τον Κύριο και σήμερα θα ακούσουμε τον αδερφό μας τον Τζέιμι, το εδάφιο που έχει μάθει, αλλά και το εδάφιο που καλά θα κάνουμε να μάθουμε κι εμείς. Έλα, αδερφέ Τζέιμι. Τι χαρά κι εσύ να έρθεις στον Χριστό, πλήρωσε τη λύτρωση αίμα, για να έχεις τώρα μέσα στην καρδιά την νέα συγκρίτη απεράτη και τόσο δυνατή είναι η αγάπη του Θεού μοναδική. Έλα, Φετζή, πες μας το εδάφιο σου. Ψάλισε Κύριον ασμανέων, διότι έκανε θαυμασία. Αμήν. Αμήν. Αλληλούια, δόξα. Έκανε θαυμάσιο ο Κύριος στη ζωή μας, αδελφοί. Αμήν. Πολλά. God is love. God is love μας είπε ο αδελφός μας. Αλληλούια, Θεός είναι δόξα. αγάπη. Και να σε χτίσει ο άλλος.